Όταν ξημέρωσε, συνομώτησαν μερικοί Ιουδαίοι και ορκίστηκαν να μη φάνε ούτε να πιούν, ώσπου να σκοτώσουν τον Παύλο. Αυτοί που έκαναν τη συνωμοσία ήταν πάνω από 40 άτομα. Πήγαν στους αρχιερείς και στους πρεσβυτέρους και τους είπαν: «Εμείς δεσμευτήκαμε με ιερό όρκο να μη φάμε τίποτε πριν σκοτώσουμε τον Παύλο. Τώρα λοιπόν, εσείς και το συνέδριο, ειδοποιήστε το διοικητή σας να τον φέρει αύριο μπροστά σας για να τον ανακρίνετε δήθεν καλύτερα. Και εμείς, πριν πλησιάσει, είμαστε έτοιμοι να τον σκοτώσουμε». Τις συζητήσεις αυτές για την ενέδρα τις έμαθε ο γιος της αδερφής του Παύλου. Μπήκε λοιπόν στο στρατόπεδο και ειδοποίησε τον Παύλο. Τότε αυτός φώναξε έναν αξιωματικό και του είπε: «Πήγαινε τον νεαρό στο διοικητή, γιατί έχει κάτι να του πει». Ο αξιωματικός τον πήρε και τον έφερε στο διοικητή και του είπε: «Ο κρατούμενος Παύλος με φώναξε και με παρακάλεσε να σου φέρω αυτό το νεαρό που έχει κάτι να σου πει». Ο διοικητής τον έπιασε από το χέρι, τον πήρε ιδιαιτέρως και τον ρώτησε: «Τι είναι αυτό που έχεις να μου πεις?» Αυτός απάντησε: «Οι Ιουδαίοι συμφώνησαν να σε παρακαλέσουν να κατεβάσεις αύριο τον Παύλο στο συνέδριο για να τον ανακρίνουν τάχα καλύτερα. Εσύ όμως να μην τους πιστέψεις. Γιατί πάνω από 40 άνδρες θα του έχουν στήσει ενέδρα. Έχουν ορκιστεί να μην φάνε ούτε να πιούν, ώσπου να τον σκοτώσουν. Τώρα είναι έτοιμοι και περιμένουν μόνο να τους υποσχεθείς ότι θα το κάνεις». Ο διοικητής άφησε τον νεαρό να φύγει λέγοντάς του: «Να μην πεις σε κανέναν ότι τα φανέρωσες αυτά σε μένα». Ύστερα ο διοικητής φώναξε 2 αξιωματικούς και τους είπε: «Ετοιμάστε 200 στρατιώτες για να πάνε ως την Καισάρια με 70 ιππείς και 200 λογχοφόρους. Θα ξεκινήσουν στις 9 το βράδυ. Βρείτε και μερικά ζώα για να βάλετε πάνω τον Παύλο και να τον πάτε σώο στον ηγεμόνα Φίλικα». Κατόπιν έγραψε επιστολή με το εξής περιεχόμενο: Ο Κλάβδιος Λυσίας τον εξοχότατο ηγεμόνα Φίλικα. Χαίρε, τον άνθρωπο αυτόν τον συνέλαβαν οι Ιουδαίοι. Όταν έμαθα ότι είναι Ρωμαίος πολίτης και εκείνοι σκόπευαν να τον σκοτώσουν, κατέφθασα επί τόπου με ένα στρατιωτικό απόσπασμα και τον γλίτωσα. Θέλοντας να μάθω την αιτία για την οποία τον κατηγορούσαν, τον παρέπεμψα στο συνέδριό τους. Διαπίστωσα όμως ότι κατηγορείται για ζητήματα του νόμου τους και ότι δεν έχει κάνει κανένα έγκλημα που να επισύρει την ποινή του θανάτου ή της φυλακίσεως. Όταν επιπλέον μου μηνύθηκε ότι σχεδιαζόταν να γίνει δολοφονική απόπειρα εναντίον του από τους Ιουδαίους, αμέσως τον έστειλα σε σένα και ειδοποίησα τους κατηγόρους του να εκθέσουν ό,τι έχουν εναντίον του ενώπιόν σου. Υγιένε. Οι στρατιώτες λοιπόν, σύμφωνα με τις διαταγές που είχαν, πήραν τον Παύλο και τον πήγαν νύχτα στην Αντιπατρίδα. Την άλλη μέρα άφησαν τους ιππείς να πάνε μαζί του και αυτοί γύρισαν στο στρατόπεδο. Οι ιππείς μπήκαν στην Καισάρια, έδωσαν την επιστολή στον ηγεμόνα και του προσήγαγαν τον Παύλο. Ο ηγεμόνας διάβασε το γράμμα και τον ρώτησε από ποια επαρχία ήταν. Όταν άκουσε ότι ήταν από την Κιλικία, είπε: «Θα σε ανακρίνω όταν έρθουν εδώ και οι κατήγοροί σου». Και διέταξε να τον φυλακίσουν στο πρετόριο του Ηρώδη. Ύστερα από 5 μέρες κατέβηκε στην Καισάρια ο αρχιερέας Ανανίας μαζί με τους πρεσβυτέρους και με κάποιον δικηγόρο Τέρτιλο και κατέθεσαν μήνυση εναντίον του Παύλου. Όταν κλήθηκε ο Παύλος, άρχισε ο Τέρτιλος να εκθέτει την κατηγορία λέγοντας: «Εξοχότατε Φίλιξ, μακρά ειρήνη απολαμβάνουμε χάρη σε σένα και μεγάλα έργα γίνονται στο έθνος τούτο χάρη στη δική σου φροντίδα. Αυτά όλα με κάθε τρόπο και παντού
τα γνωρίζουμε με βαθιά ευγνωμοσύνη. Για να μην σε κουράζω όμως περισσότερο, σε παρακαλώ να ακούσεις με ευμένεια όσα θα σου πούμε με συντομία. Έχουμε διαπιστώσει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι πολύ επικίνδυνος. Υποκινεί σε στάση τους Ιουδαίους, που είναι διασκορπισμένοι σε όλη την οικουμένη, και είναι πρωτοστάτης της αιρέσεως των Ναζωραίων. Προσπάθησε να βεβηλώσει ακόμα και το ναό μας. Τότε εμείς τον συλλάβαμε και θελήσαμε να τον δικάσουμε σύμφωνα με τον νόμο μας. Κατέφθασε όμως ο Λυσίας, ο διοικητής, και τον άρπαξε από τα χέρια μας με πολύ βία και διέταξε να έρθουν σε σένα οι κατηγοροί του. Όταν διενεργήσεις εσύ ο ίδιος την ανάκριση, θα μπορέσεις να μάθεις από αυτόν όλα εκείνα για τα οποία τον κατηγορούμε. Οι άλλοι Ιουδαίοι συμφώνησαν και βεβαίωσαν ότι έτσι έχουν τα πράγματα. Ο ηγεμόνας έκανε νεύμα στον Παύλο να μιλήσει και εκείνος απάντησε στις κατηγορίες. Ξέρω ότι από πολλά χρόνια είσαι δικαστής σε αυτή τη χώρα, γι' αυτό με περισσότερη εμπιστοσύνη απολογούμε σε σένα. Εύκολα μπορεί να μάθεις ότι δεν είναι πάνω από 12 μέρες αφότου ανέβηκα στα Ιεροσόλυμα να προσκυνήσω. Κανείς δεν με είδε να συζητώ με κάποιον ή να ξεσηκώνω το λαό σε στάση, ούτε στο ναό, ούτε στις συναγωγές, ούτε στην πόλη. Ούτε μπορούν να αποδείξουν αυτά για τα οποία τώρα με κατηγορούν. Βέβαια ομολογώ μπροστά σου τούτο, ότι ακολουθώ τη διδασκαλία που αυτοί αποκαλούν αίρεση. Έτσι όμως λατρεύω μόνο το Θεό των προγόνων μας και πιστεύω σε όλα όσα είναι γραμμένα στο νόμο του Μωυσή και στα βιβλία των προφητών. Και έχω την ίδια ελπίδα στο Θεό με αυτούς, ότι θα αναστηθούν όλοι οι νεκροί, δίκαιοι και άδικοι. Γι' αυτό και εγώ προσπαθώ να έχω πάντοτε καθαρή συνείδηση απέναντι στο Θεό και στους ανθρώπους. Ύστερα από πολλά χρόνια απουσίας, επέστρεψα για να φέρω χρηματική βοήθεια στο έθνος μου και να προσφέρω θυσία στο ναό. Ούτε οπαδούς είχα συγκεντρώσει, ούτε καμιά αναταραχή γινότανε. Ακριβώς τη στιγμή που πρόσφερα τη θυσία του αγνισμού, με βρήκαν μερικοί Ιουδαίοι από την επαρχία της Ασίας στο ναό. Αυτοί έπρεπε να είναι παρόντες μπροστά σου και να παρουσιάσουν τις κατηγορίες τους αν πραγματικά έχουν κάτι ενοχοποιητικό για μένα. Εν πάση περιπτώσει, ας πούν αυτοί εδώ ποιο αδίκημά μου μπόρεσαν να αποδείξουν όταν ανακρινόμουν στο συνέδριο, εκτός αν εννοούν τη μία εκείνη φράση που φώναξα όταν στεκόμουν μπροστά τους. Εγώ δικάζομαι σήμερα από σας επειδή πιστεύω στην Ανάσταση των νεκρών. Όταν τα άκουσε αυτά ο Φίλιξ, που ήξερε αρκετά για τη χριστιανική διδασκαλία, ανέβαλε την υπόθεση και είπε: «Η απόφαση θα εκδοθεί όταν έρθει ο Λυσίας, ο διοικητής». Συγχρόνως διέταξε τον αξιωματικό να φρουρείται ο Παύλος, να έχει όμως διευκολύνσεις και να μην εμποδίζεται κανένας από τους δικούς του να τον περιποιείται ή να τον επισκέπτεται. Ύστερα από λίγες μέρες πήγε στο πρετόριο ο Φίλιξ με τη γυναίκα του τη Δρουσίλα, που ήταν Ιουδαία, και έστειλε να φέρουν τον Παύλο, από τον οποίο άκουσε για την πίστη στο Χριστό. Όταν όμως αυτός άρχισε να μιλάει για μια ζωή σύμφωνη με το θέλημα του Θεού, για εγκράτεια και για τη μέλουσα κρίση, ο Φίλιξ κυριεύτηκε από φόβο και του είπε: «Προς το παρόν πήγαινε, όταν βρω καιρό θα σε ξανακαλέσω». Αυτό το είπε έχοντας και την ελπίδα ότι ο Παύλος θα του έδινε χρήματα για να τον απολύσει. Γι' αυτό και συχνά έστελνε και τον έφερναν και μιλούσε μαζί του. Έτσι συμπληρώθηκαν 2 χρόνια και το Φίλικα τον διαδέχθηκε ο Πόρκιος Φίστος.
Ο Φίλιξ, θέλοντας να αφήσει καλές εντυπώσεις στους Ιουδαίους, φεύγοντας άφησε τον Παύλο στη φυλακή. Ο Φίστος, 3 μέρες αφότου ανέλαβε τα καθήκοντά του, ανέβηκε από την Καισάρια στα Ιεροσόλυμα. Εκεί, ο αρχιερέας και οι πρόκριτοι των Ιουδαίων παρουσίασαν τις κατηγορίες τους εναντίον του Παύλου και τον παρακαλούσαν να τους κάνει τη χάρη και να στείλει να τον φέρουν στα Ιεροσόλυμα, σκοπεύοντας να στήσουν ενέδρα και να τον σκοτώσουν στο δρόμο. Ο Φίστος όμως αποκρίθηκε ότι ο Παύλος θα μείνει στην Καισάρια και ότι ο ίδιος επρόκειτο να επιστρέψει σύντομα εκεί. «Οι αρχηγοί σας», είπε, «μπορούν να έρθουν μαζί μου και να υποστηρίξουν την κατηγορία εναντίον του, αν ο άνθρωπος αυτός έχει κάνει κάτι το παράνομο». Ο Φίστος έμεινε μαζί τους πάνω από 10 μέρες κι ύστερα κατέβηκε στην Καισάρια. Την άλλη κιόλας μέρα κάθισε στην έδρα και διέταξε να προσαχθεί ο Παύλος. Μόλις αυτός εμφανίστηκε, τον περικύκλωσαν οι Ιουδαίοι που είχαν κατεβεί από τα Ιεροσόλυμα και παρουσίαζαν εναντίον του Παύλου πολλές και βαριές κατηγορίες που όμως δεν μπορούσαν να τις αποδείξουν. Ο Παύλος στην απολογία του έλεγε «Ούτε τον νόμο των Ιουδαίων, ούτε τον ναό, ούτε τον αυτοκράτορα πρόσβαλα ποτέ στο παραμικρό». Ο Φίστος, θέλοντας να γίνει αγαπητός στους Ιουδαίους, ρώτησε τον Παύλο «Θέλεις να πας στην Ιερουσαλήμ και να δικαστείς εκεί ενώπιόν μου για αυτές τις κατηγορίες?» Ο Παύλος απάντησε «Παρίσταμε στο αυτοκρατορικό δικαστήριο που είναι το μόνο αρμόδιο να με κρίνει. Κανένα κακό δεν έκανα στους Ιουδαίους, όπως και εσύ πολύ καλά το ξέρεις. Αν λοιπόν έκανα κάτι κακό και διέπραξα κάτι που επισύρει την ποινή του θανάτου, είμαι έτοιμος να πεθάνω. Αν όμως αυτά για τα οποία με κατηγορούν είναι ανυπόστατα, κανείς δεν μπορεί να με παραδώσει σε αυτούς. Ζητώ να παραπέμψετε την υπόθεσή μου στον αυτοκράτορα». Τότε ο Φίστος διασκέφθηκε μαζί με το συμβούλιο του και ανακοίνωσε την απόφαση. «Τον αυτοκράτορα επικαλέστηκες, στον αυτοκράτορα θα πας». Αφού πέρασαν μερικές μέρες, έφτασαν στην Καισάρια ο βασιλιάς Αγρίππας και η Βερενίκη για να χαιρετήσουν το Φίστο. Ύστερα από αρκετές μέρες που έμεναν εκεί, ο Φίστος εξέθεσε στο βασιλιά την υπόθεση του Παύλου. «Ο Φίλιξ άφησε εδώ έναν φυλακισμένο», του είπε. «Όταν πήγα στα Ιεροσόλυμα, οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι των Ιουδαίων παρουσίασαν κατηγορίες εναντίον του και ζητούσαν την καταδίκη του. Εγώ τους είπα ότι δεν συνηθίζουν οι Ρωμαίοι να καταδικάζουν κάποιον πριν ο κατηγορούμενος έρθει σε αντιπαράσταση με τους κατηγόρους του και του δοθεί η ευκαιρία να απολογηθεί για το έγκλημα για το οποίο κατηγορείται. Αυτοί λοιπόν ήρθαν μαζί μου εδώ και εγώ αμέσως, χωρίς καμία αναβολή, κάθισα στην έδρα και διέταξα να προσαχθεί ο άνθρωπος αυτός. Οι κατήγοροι όμως, όταν παρουσιάστηκαν στο δικαστήριο, δεν διατύπωσαν εναντίον του καμιά κατηγορία για αδικήματα τέτοια που υποπτευόμουν εγώ. Απέναντίας είχαν μαζί του κάτι διαφορές για ζητήματα της θρησκείας τους και για κάποιον Ιησού που έχει πεθάνει, αλλά ο Παύλος ισχυριζόταν ότι ζει. Επειδή εγώ δεν έχω τις γνώσεις για να ανακατευτώ σε ένα τέτοιο ζήτημα, του είπα αν ήθελε να πάει στα Ιεροσόλυμα και να δικαστεί εκεί γι' αυτά. Ο Παύλος όμως ζήτησε να μείνει φυλακισμένος και να παραπέμψουμε την υπόθεσή του στην κρίση του αυτοκράτορα. Γι' αυτό και εγώ διέταξα να συνεχιστεί η φυλάκισή του, ώσπου να τον στείλω στον αυτοκράτορα. Ο Αγρίππας είπε στο Φίστο: «Θα ήθελα να τον ακούσω κι εγώ ο ίδιος αυτόν τον άνθρωπο». «Αύριο», του είπε ο Φίστος, «θα τον ακούσεις». Την άλλη μέρα ήρθε ο Αγρίππας και η Βερενίκη με φανταχτερή πομπή και εισήλθαν στην αίθουσα του δικαστηρίου μαζί με ανώτατους αξιωματικούς και με προύχοντες της πόλης.
Ο Φίστος διέταξε να προσαχθεί ο Παύλος και είπε: «Βασιλιά Αγρίππα, και όλοι εσείς που είστε εδώ μαζί μας, μπροστά σας έχετε αυτόν για τον οποίο όλοι οι Ιουδαίοι ήρθαν και μου μίλησαν, και στα Ιεροσόλυμα και εδώ, και φώναζαν ότι δεν πρέπει πια να ζει. Εγώ κατάλαβα όμως ότι δεν έκανε τίποτε που να επισύρει την ποινή του θανάτου. Και όταν αυτός ζήτησε να δικαστεί από τον αυτοκράτορα, αποφάσισα να τον στείλω εκεί. Δεν έχω όμως να γράψω κάτι το συγκεκριμένο για αυτόν, στον Κύριό μου τον αυτοκράτορα. Γι' αυτό τον έφερα μπροστά σε εσάς και μάλιστα μπροστά σε σένα, βασιλιά Αγρίππα, για να γίνει η ανάκριση και να έχω έτσι στοιχεία για το γράμμα μου. Γιατί μου φαίνεται παράλογο να στέλνω έναν φυλακισμένο και να μην εκθέτω τις εναντίον του κατηγορίες». Ο Αγρίππας τότε είπε στον Παύλο: «Σου επιτρέπεται να απολογηθείς». Τότε ο Παύλος σήκωσε το χέρι του και άρχισε την απολογία του. Θεωρώ ευτυχή τον εαυτό μου, βασιλιά Αγρίππα, γιατί σήμερα θα απολογηθώ ενώπιον σου για όλα όσα με κατηγορούν οι Ιουδαίοι. Κι αυτό προπάντων γιατί εσύ είσαι γνώστης όλων των εθήμων και των θρησκευτικών προβλημάτων που απασχολούν τους Ιουδαίους. Παρακαλώ λοιπόν να με ακούσεις με υπομονή. Όλοι οι Ιουδαίοι ξέρουν το βίο μου από την νεαρή μου ηλικία, αφού από τα νιάτα μου έζησα ανάμεσα στο λαό μου στα Ιεροσόλυμα. Αυτοί με γνωρίζουν από παλιά και μπορούν να μαρτυρήσουν ότι έζησα σύμφωνα με τις αρχές της πιο αυστηρής παράταξης της θρησκείας μας, των Φαρισαίων. Και τώρα στέκομαι εδώ και δικάζομαι για αυτή την ελπίδα μου, πως ο Θεός θα εκπληρώσει την υπόσχεση που έδωσε στους προγόνους μας. Οι 12 φυλές μας συνεχώς νύχτα και μέρα λατρεύουν το Θεό με την ελπίδα να φτάσουν τελικά να δουν την εκπλήρωση αυτής της υπόσχεσης. Για αυτή την ελπίδα κατηγορούμε από τους Ιουδαίους, βασιλιά Αγρίππα. Γιατί σας φαίνεται απίστευτο ότι ο Θεός ανασταίνει νεκρούς? Και εγώ ο ίδιος βέβαια είχα πιστέψει ότι έπρεπε να κάνω ό,τι μπορούσα εναντίον του ονόματος του Ιησού του Νεζωραίου. Αυτό και έκανα στα Ιεροσόλυμα. Πολλούς από τους χριστιανούς εγώ τους έκλεισα στις φυλακές, έχοντας τη σχετική εξουσιοδότηση των αρχιερέων, και όταν τους καταδίκαζαν σε θάνατο έδινα και εγώ καταδικαστική ψήφο. Σε όλες τις συναγωγές πολλές φορές προσπαθούσα χρησιμοποιώντας βία να τους αναγκάσω να αρνηθούν την πίστη τους. Η μανία μου ήταν τόσο μεγάλη ώστε τους καταδίωκα ακόμα και στις πόλεις που είναι έξω από τα όρια της χώρας. Πηγαίνοντας για αυτό το σκοπό στη Δαμασκό, με εξουσιοδότηση και άδεια από τους αρχιερείς, είδα στο δρόμο, βασιλιά μου, μέρα μεσημέρι ένα φως από τον ουρανό, πιο λαμπρό και από τον ήλιο, να με περιβάλλει με τη λάμψη του και μένα και αυτούς που πήγαιναν μαζί μου. Όλοι μας πέσαμε στη γη και εγώ άκουσα μια φωνή που μου έλεγε στην εβραϊκή γλώσσα: «Σαούλ, Σαούλ, γιατί με καταδιώκεις? Είναι οδυνηρό να κλωτσάς τα καρφιά». Εγώ ρώτησα: «Ποιος είσαι, Κύριε?» Και εκείνος απάντησε: «Εγώ είμαι ο Ιησούς που εσύ τον καταδιώκεις. Σήκω όμως και στάσου στα πόδια σου. Γι' αυτό σου φανερώθηκα, για να σε πάρω στην υπηρεσία μου
και να σε καταστήσω μάρτυρα για αυτά που είδες και για αυτά που θα σου δείξω ακόμη. Θα σε προστατεύω από το λαό σου και από τους εθνικούς, στους οποίους εγώ σε στέλνω, για να ανοίξεις τα μάτια τους, ώστε να επιστρέψουν από το σκοτάδι στο φως και από την εξουσία του σατανά στο Θεό. Γιατί αν πιστέψουν σε μένα, θα λάβουν τη συγχώρηση των αμαρτιών τους και μια θέση ανάμεσα σε εκείνους που ανήκουν στο Θεό. Ύστερα από αυτά, βασιλιά Αγρίππα, δεν αρνήθηκα να υπακούσω στην ουράνια οπτασία, αλλά άρχισα να κηρύττω πρώτα σε αυτούς που ήταν στη Δαμασκό και στα Ιεροσόλυμα και ύστερα σε όλη τη χώρα της Ιουδαίας και στους εθνικούς, να μετανοήσουν και να επιστρέψουν στο Θεό και μετά να δείχνουν τη μετάνοιά τους πράττοντας ανάλογα έργα. Αυτοί ήταν οι λόγοι για τους οποίους οι Ιουδαίοι με συνέλαβαν στο ναό και προσπάθησαν να με σκοτώσουν. Ο Θεός όμως με βοήθησε μέχρι σήμερα και στέκομαι εδώ ζωντανός για να καταθέσω τη μαρτυρία μου σε μικρούς και σε μεγάλους και να μην λέω τίποτα άλλο εκτός από εκείνα που οι προφήτες και ο Μωυσής είπαν ότι πρόκειται να γίνουν, ότι ο Χριστός θα υποστεί το πάθος και θα αναστηθεί πρώτος από τους νεκρούς και θα κηρύξει το φως της σωτηρίας στο λαό μας και στους εθνικούς. Ενώ ο Παύλος συνέχιζε έτσι την απολογία του, φώναξε ο Φίστος δυνατά. «Είσαι τρελός, Παύλε. Τα πολλά σου γράμματα σε έφεραν στην τρέλα». «Δεν είμαι τρελός, εξοχότατε Φίστε», λέει ο Παύλος. «Αλλά λέγω λόγια αληθινά και λογικά. Ο βασιλιάς ξέρει για ποιο πράγμα μιλάω. Γι' αυτό και του μιλάω ανοιχτά. Γιατί είμαι βέβαιος ότι τίποτε από αυτά δεν του είναι άγνωστο. Γιατί αυτά δεν έγιναν σε καμιά απόμερη γωνιά. Πιστεύεις, βασιλιά Αγρίππα, στους προφήτες? Ξέρω ότι πιστεύεις». Τότε ο Αγρίππας είπε στον Παύλο: «Λίγο ακόμη και θα με πείσεις να γίνω χριστιανός». Και ο Παύλος είπε: «Θα ευχόμουν στο Θεό σε λίγο ή σε πολύ χρόνο, όχι μόνο εσύ, αλλά και όλοι όσοι με ακούνε σήμερα, να γίνουν όμοιοι με μένα, εκτός από αυτά τα δεσμά». Όταν τα είπε αυτά, σηκώθηκαν ο βασιλιάς, ο ηγεμόνας, η Βερενίκη και όσοι κάθονταν μαζί τους και καθώς έφευγαν, έλεγαν μεταξύ τους: «Ο άνθρωπος αυτός δεν έκανε τίποτε για το οποίο να πρέπει να πεθάνει ή να φυλακιστεί». Και ο Αγρίππας είπε στο Φίστο: «Ο άνθρωπος αυτός θα μπορούσε να απολυθεί αν δεν είχε ζητήσει να δικαστεί από τον αυτοκράτορα». Ποιον ελεημοσύνας ο Κύριος και κρίμα πάση της αδικουμένης. Άνθρωπος ως ηχόρτωσε ημέρε αυτού, ως η άνθος του αγρού ούτως εξανθήσει. Μόλις αποφασίστηκε να αποπλεύσουμε για την Ιταλία, παρέδωσαν τον Παύλο και μερικούς άλλους κρατουμένους σε κάποιον αξιωματικό που λεγόταν Ιούλιος από τη στρατιωτική μονάδα που είχε το όνομα Αυτοκρατορική. Επιβιβαστήκαμε από το Αδραμίτιο σε ένα πλοίο που θα πήγαινε στα μέρη της επαρχίας της Ασίας και ξεκινήσαμε. Μαζί μας ήταν και ο Αρίσταρχος ο Μακεδόνας από τη Θεσσαλονίκη. Την άλλη μέρα φτάσαμε στη Σιδώνα. Ο Ιούλιος φέρθηκε με καλοσύνη στον Παύλο και του επέτρεψε να πάει στους φίλους του για να τον περιποιηθούν. Από εκεί
ξεκινήσαμε και παραπλεύσαμε στην Κύπρο, γιατί είχαμε αντίθετους ανέμους. Ύστερα διαπλεύσαμε το πέλαγος της Κιλικίας και της Παμφιλίας και φτάσαμε στα Μύρα της Λυκίας. Εκεί ο αξιωματικός βρήκε ένα αλεξανδρινό πλοίο που πήγαινε στην Ιταλία και μας επιβίβασε σε αυτό. Πλέαμε για πολλές μέρες με μεγάλη βραδύτητα και με κόπο φτάσαμε στην Κνίδο. Επειδή δεν μας επέτρεπε ο άνεμος, πλεύσαμε από κάτω από την Κρήτη αφού περάσαμε το ακρωτήριο Σαλμόνι. Με πολλή δυσκολία, πλέοντας κοντά στις ακτές της, φτάσαμε σε ένα τόπο που λεγόταν Καλοί Λιμένες, κοντά στο οποίο ήταν η πόλη Λασσέα. Στο μεταξύ, χάθηκε αρκετός χρόνος και το ταξίδι ήταν επικίνδυνο, αφού είχε κιόλας περάσει η φθινοπορεινή νηστεία. Γι' αυτό ο Παύλος τους συμβούλευε και τους έλεγε «Άντρες, προβλέπω ότι το ταξίδι θα γίνει με ταλαιπωρία και με μεγάλη ζημιά, όχι μόνο για το φορτίο και το πλοίο, αλλά και για τις ζωές μας». Ο αξιωματικός όμως άκουγε περισσότερο τον κυβερνήτη και τον ιδιοκτήτη του πλοίου παρά αυτά που έλεγε ο Παύλος. Και επειδή το λιμάνι ήταν ακατάλληλο για να παραχυμάσει κανείς, οι περισσότεροι ήταν της γνώμης να αποπλεύσουν από εκεί. Μήπως μπορέσουν να φτάσουν και να παραχυμάσουν στο Φίνικα, λιμάνι της Κρήτης, που είναι ανοιχτό νοτιοδυτικά και βορειοδυτικά. Όταν άρχισε να πνέει ελαφρά νότιος άνεμος, νόμισαν ότι μπορούσαν να πραγματοποιήσουν την πρόθεσή τους. Έτσι σήκωσαν τις άγκυρες και έπλεαν κοντά στις ακτές της Κρήτης. Ύστερα από λίγο ξέσπασε στο νησί ένας θυελλώδης άνεμος, αυτός που λέγεται Ευρωκλείδων. Άρπαξε το πλοίο και όπως αυτό δεν μπορούσε να πάει αντίθετα, τα αφήσαμε και το πήγαιναν ο άνεμος και τα κύματα. Περνώντας κάτω από ένα νησάκι που το έλεγαν Κλάβδη, μόλις και με τα βίας καταφέραμε να ανεβάσουμε πάνω τη Σωσίβια Λέμβο. Όταν την ανεβάσαμε, χρησιμοποίησαν σκοινιά και με αυτά έζωσαν το πλοίο για να μην ανοίξει. Και επειδή φοβούνταν να μην εξοκύλουν στη Μεγάλη Σύρτη, έριξαν την άγκυρα να κρέμεται και άφησαν το πλοίο να το πηγαίνουν τα κύματα. Επειδή πολύ μας ταλαιπωρούσε η τρικυμία, την άλλη μέρα ρίξανε το φορτίο στη θάλασσα και τη μεθεπομένη ρίξαμε στη θάλασσα με τα χέρια μας όλο τον εξοπλισμό του πλοίου. Για πολλές μέρες δεν φαίνονταν ούτε ο ήλιος ούτε τα άστρα. Η κακοκαιρία συνεχιζόταν κι έτσι χανόταν κάθε ελπίδα να σωθούμε. Κανείς δεν ήθελε πια να φάει τίποτε. Τότε ο Παύλος στάθηκε ανάμεσά τους και είπε «Έπρεπε, άντρες, να με είχατε ακούσει και να μην ξεκινούσαμε από την Κρήτη. Έτσι θα είχαμε γλιτώσει από την ταλαιπωρία αυτή και από τη ζημιά. Τώρα όμως σας συνιστώ να μην χάσετε το θάρρος σας. Κανείς από σας δεν θα χαθεί, μόνο το πλοίο. Την περασμένη νύχτα μου φανερώθηκε ένας άγγελος του Θεού, στον οποίο ανήκω και τον οποίο υπηρετώ, και μου είπε «Μη φοβάσαι, Παύλε, πρέπει να εμφανιστείς στον Αυτοκράτορα κι έτσι ο Θεός για χάρη σου θα σώσει όλους όσοι είναι μαζί σου στο πλοίο. Γι' αυτό να έχετε θάρρος, άντρες, γιατί έχω εμπιστοσύνη στο Θεό ότι θα γίνει έτσι όπως μου είπε ο άγγελος. Πρέπει να προσαράξουμε σε κάποιο νησί». Όταν έφτασε η 14η νύχτα που φερόμασταν ακυβέρνητοι στην Αδριατική θάλασσα, τα μεσάνυχτα οι ναύτες υποψιάστηκαν ότι πλησιάζουν σε κάποια στεριά. Βυθομέτρησαν και βρήκαν 20 οριές. Αφού προχώρησαν λίγο, βυθομέτρησαν πάλι και βρήκαν 15 οριές. Επειδή φοβήθηκαν μήπως πέσουμε σε τίποτε βράχια, έριξαν 4 άγκυρες από την πρίμνη και παρακαλούσαν να ξημερώσει. Οι ναύτες στο μεταξύ επιχείρησαν να φύγουν από το πλοίο, με την πρόφαση ότι θα ρίξουν άγκυρες από την πρόωρα, μακριά από το πλοίο, κατέβασαν τη Λέμβο στη θάλασσα.
Ο Παύλος όμως είπε στον αξιωματικό και στους στρατιώτες: «Αν αυτοί δεν μείνουν στο πλοίο, εσείς δεν μπορείτε να σωθείτε». Τότε οι στρατιώτες έκοψαν τα σκοινιά της λέμβου και την άφησαν να πέσει στη θάλασσα. Καθώς περίμεναν να ξημερώσει, ο Παύλος τους παρακινούσε όλους να φάνε κάτι. 14 μέρες ως σήμερα, τους έλεγε, περιμένετε να κοπάσει η τρικυμία και είστε νηστικοί, δεν έχετε φάει τίποτε. Γι' αυτό σας παρακαλώ, φάτε κάτι. Αυτό είναι απαραίτητο αν θέλετε να σωθείτε. Μη φοβάστε, γιατί κανενός από σας δεν θα πέσει ούτε μία τρίχα από το κεφάλι σας. Αφού είπε αυτά, πήρε ψωμί, ευχαρίστησε το Θεό μπροστά σε όλους, το έκοψε και άρχισε να τρώει. Τότε πήραν όλοι θάρρος και έφαγαν κι αυτοί. Στο πλοίο ήμασταν συνολικά 276 ψυχές. Αφού χόρτασαν όλοι, πέταξαν το σιτάρι στη θάλασσα για να αλαφρώσει το πλοίο. Όταν ξημέρωσε, είδαν μια στεριά που τους ήταν άγνωστη. Ανακάλυψαν όμως ένα κόλπο που είχε αμμουδιά, στον οποίο αποφάσισαν να ρίξουν το πλοίο, αν μπορούσαν. Έλυσαν λοιπόν τα σκοινιά που κρατούσαν τις άγκυρες και τις άφησαν να πέσουν στη θάλασσα. Συγχρόνως έλυσαν τα σκοινιά με τα οποία είχαν δέσει τα πηδάλια για να τα αχρηστέψουν. Έπειτα σήκωσαν τον μπροστινό πανί και με τον άνεμο προσπαθούσαν να προσορμιστούν στο γυαλό. Έπεσαν όμως σε έναν ύφαλο από άμμο και έριξαν εκεί το πλοίο. Η πλώρη μπήχτηκε στην άμμο και έμεινε ακίνητη. Η πνίμνη όμως διαλυόταν από τη μανία των κυμάτων. Οι στρατιώτες τότε αποφάσισαν να σκοτώσουν τους κρατουμένους για να μην μπορέσει κανείς να τραπετεύσει κολυμπώντας. Ο αξιωματικός όμως που ήθελε να σώσει τον Παύλο τους εμπόδισε να εκτελέσουν την απόφασή τους και διέταξε όσοι μπορούν να κολυμπήσουν να πηδήξουν πρώτοι στη θάλασσα και να βγουν στη στεριά, και άλλοι να βγουν πάνω σε σανίδια ή σε άλλα μέρη του πλοίου. Έτσι βγήκαν όλοι στη στεριά και σώθηκαν. Όταν σώθηκαν, έμαθαν ότι το νησί ονομάζεται Μελίτη. Οι ηθαγενείς μας δέχτηκαν πολύ φιλικά. Άναψαν φωτιά και μας προσκάλεσαν όλους, γιατί είχε αρχίσει να βρέχει και έκανε κρύο. Ο Παύλος έκανε ένα δέμα από πολλά φρίγανα και τα έριξε πάνω στη φωτιά. Τότε μια οχιά πετάχτηκε από τη φωτιά εξαιτίας της θερμότητας και τον δάγκωσε στο χέρι. Οι ηθαγενείς, όταν είδαν το ερπετό να κρέμεται από το χέρι του, έλεγαν μεταξύ τους: «Το δίχως άλλο, φωνιάς είναι αυτός ο άνθρωπος που, αν και σώθηκε από τη θάλασσα, η Θεία Δίκη δεν τον άφησε να ζήσει». Ο Παύλος όμως τίναξε το ερπετό στη φωτιά και ο ίδιος δεν έπαθε τίποτε. Αυτοί περίμεναν ότι θα πριζόταν ή ότι θα έπεφτε ξαφνικά κάτω νεκρός. Περίμεναν πολλή ώρα και βλέποντας ότι τίποτε κακό δεν του συνέβαινε, άλλαξαν στάση και έλεγαν ότι είναι Θεός. Κοντά σε εκείνον τον τόπο ήταν τα κτήματα του πρώτου του νησιού, που λεγόταν Πόπλιος. Αυτός μας δέχτηκε και μας φιλοξένησε με καλοσύνη 3 μέρες. Τότε συνέβαινε να είναι στο κρεβάτι ο πατέρας του Πόπλιου, που υπέφερε από πυρετούς και δυσεντερία. Ο Παύλος μπήκε στο δωμάτιό του, προσευχήθηκε, ακούμπησε πάνω του τα χέρια και τον γιάτρεψε. Ύστερα από αυτό έρχονταν όλοι οι άλλοι ασθενείς του νησιού και θεραπεύονταν. Μας τίμησαν με πολλές εκδηλώσεις σεβασμού και όταν φεύγαμε μας εφοδίασαν με ό,τι χρειαζόμασταν για το ταξίδι. Τον ευηλατεύοντα
πάσα στας ανομία σου, των ιωμένων πάσα στας νόσου σου, τον εμπιπλώντα εν αγαθή στην επιθυμίαν σου, ανακαινιστήσετε όσα ετού είναι ότι σου. Ύστερα από 3 μήνες, αποπλεύσαμε με ένα πλοίο Αλεξανδρινό που είχε παραχυμάσει στο νησί και είχε έμβλημά του τους Διόσκουρους. Καταπλεύσαμε στις Σιρακούσες, όπου μείναμε 3 μέρες. Από εκεί περιπλεύσαμε τη Σικελία και φτάσαμε στο Ρήγιο. Και όταν ύστερα από 1 μέρα φύση ξενοτιάς, ήρθαμε σε 2 μέρες στους Ποτιόλους. Εκεί βρήκαμε χριστιανούς, οι οποίοι μας παρακάλεσαν να μείνουμε μαζί τους 7 μέρες. Κατόπιν ήρθαμε στη Ρώμη. Οι χριστιανοί εκεί άκουσαν για μας και βγήκαν να μας προϋπαντήσουν ως την αγορά του Απίου και τις 3 ταβέρνες. Όταν τους είδε ο Παύλος, ευχαρίστησε το Θεό και αναθάρισε. Όταν ήρθαμε στη Ρώμη, ο αξιωματικός παρέδωσε τους κρατουμένους στο στρατοπεδάρχη. Στον Παύλο όμως δόθηκε η άδεια να μείνει σε ιδιωτικό κατάλημα μαζί με το στρατιώτη που τον φύλαγε. Ύστερα από 3 μέρες, ο Παύλος κάλεσε τους προκρίτους των Ιουδαίων. Όταν αυτοί συγκεντρώθηκαν τους έλεγε «Αν και εγώ, αδερφοί μου, δεν έχω κάνει τίποτα εναντίον του λαού μας ή των προγονικών μας παραδόσεων, με συνέλαβαν στα Ιεροσόλυμα και με παρέδωσαν στα χέρια των Ρωμαίων. Αυτοί με ανέκριναν και ήθελαν να με απολύσουν, γιατί δεν μου βρήκαν κανένα έγκλημα για να με καταδικάσουν σε θάνατο. Επειδή όμως διαμαρτυρήθηκαν οι Ιουδαίοι, αναγκάστηκα να προσφύγω στον αυτοκράτορα, όχι με σκοπό να κατηγορήσω για κάτι το έθνος μου. Σας παρακάλεσα να έρθετε για να σας δω και να σας μιλήσω, για να σας εξηγήσω αυτά τα πράγματα, γιατί είμαι δεμένος με την αλυσίδα αυτή, επειδή κηρύττω εκείνον στον οποίο ελπίζει ο λαός του Ισραήλ». Αυτοί του απάντησαν «Εμείς ούτε γράμματα πήραμε για σένα από την Ιουδαία,
ούτε κανένας αδερφός ήρθε να μας ανακοινώσει επίσημα ή ανεπίσημα κάτι κακό για σένα. Θεωρούμε όμως σωστό να ακούσουμε τις απόψεις σου, γιατί μας είναι γνωστό ότι για την αίρεση αυτή στην οποία ανήκεις, παντού προβάλλονται αντιρρήσεις. Του όρισαν μια μέρα και ήρθαν στο κατάλημά του περισσότεροι αυτή τη φορά. Σ' αυτούς, από το πρωί ως το βράδυ ο Παύλος εξηγούσε το κήρυγμά του, διαβεβαιώνοντάς τους για τη Βασιλεία του Θεού και προσπαθούσε να τους πείσει για τον Ιησού με λόγια από τον νόμο του Μωυσή και από τα βιβλία των προφητών. Άλλοι πίστευαν σε αυτά που έλεγε και άλλοι δεν ήθελαν να τον πιστέψουν. Έτσι, επειδή διαφωνούσαν μεταξύ τους, έφευγαν. Και ο Παύλος τους είπε ένα λόγο ακόμη. Καλά είπε το Άγιο Πνεύμα στους προγόνους μας μέσω του προφήτη Ισαΐα, ότι «Πήγαινε στο λαό αυτόν και πες του, θα ακούσετε με τα αυτιά σας, μα δεν θα καταλάβετε, και θα δείτε με τα μάτια σας, μα δεν θα αντιληφθείτε, γιατί έγινε ανέστητη η καρδιά του λαού αυτού και με τα αυτιά βαριά άκουσαν και έκλεισαν τα βλέφαρά τους, μην τυχόν δούνε με τα μάτια και ακούσουν με τα αυτιά και καταλάβουν με την καρδιά και επιστρέψουν σε μένα και τους γιατρέψω». Μάθετε λοιπόν ότι ο Θεός έστειλε τη σωτηρία αυτή στους εθνικούς. Αυτοί θα ακούσουν τώρα. Αφού τα είπε αυτά, έφυγαν οι Ιουδαίοι έχοντας αναμεταξύ τους μεγάλη διχογνωμία. Ο Παύλος έμεινε μια ολόκληρη διετία σε ιδιαίτερη νοικιασμένη κατοικία, όπου δεχόταν όλους όσοι τον επισκέπτονταν. Κήρυτε τη Βασιλεία του Θεού και δίδασκε για τον Κύριο Ιησού Χριστό με μεγάλη παρησία και χωρίς κανένα εμπόδιο.
Οι ουρανοί διηγούνται δόξαν Θεού, ποίησιν δε χειρών αυτού αναγγέλει το στερέωμα. Ημέρα τι ημέρα ερεύγεται ρήμα και νύξ νυκτή αναγγέλει γνώσιν. Ουκ η σύλλα λιέου δε λόγοι, ονουχοί ακούονται οι φωνέ αυτών. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος αυτών και εις τα πέρατα της οικουμένης τα ρήματα αυτών. Εν το ηλίο έθετο το σκήνομα αυτού και αυτός ως νυμφίος εκπορευόμενος εκ παστού αυτού. Αγαλιάσεται ως γίγας δραμήν οδόν αυτού, απάκρου του ουρανού η έξοδος αυτού και το κατάντημα αυτού έως άκρου του ουρανού και ου και αισθηνός αποκριβήσεται της θέρμης αυτού. Ο νόμος Κυρίου άμωμος, επιστρέφων ψυχάς, η μαρτυρία Κυρίου πιστή, σοφίζουσαν ήπια, τα δικαιώματα Κυρίου ευθέα, εφραίνοντα καρδίαν, η εντολή Κυρίου τη λαυγής, φωτίζουσα οφθαλμούς, ο φόβος Κυρίου αγνός, διαμένων εις αιώνα αιώνος, τα κρίματα Κυρίου αληθινά, δε δικαιωμένα επί το αυτό, επιθυμητά υπέρ χρυσίων και λίθων τίμιων πολλήν και γλυκύταρα υπέρ μέλι και Κυρίων. Και γάρο δούλο σου φυλάσει αυτά, εν το φυλάσιν αυτά ανταπόδοσης πολύ. Παραπτώματα τι συνήσει, εκ των κρυφίων μου καθάρισόν με και από ολοτρίων φύσε του δούλου σου. Εάν μη μου κατακυριεύσωση, τότε άμωμος έσωμαι και καθαρισθήσομαι από αμαρτίας μεγάλης. Και έσονται εις ευδοκίαν τα λόγια του στόματός μου και η μελέτη της καρδίας μου ενώπιόν σου διαπαντός. Κύριε, βοηθέ μου και λυτρωτά μου. Ενείτε τον Κύριον εκ των ουρανών, ενείτε Αυτόν εν της υψής της, ενείτε Αυτόν πάντες οι άγγελοι αυτού, ενείτε Αυτόν πάσε εδυνάμεις αυτού, ενείτε Αυτόν ήλιος και σελήνη, ενείτε Αυτόν πάντα τα άστρα και το φως, ενείτε Αυτόν οι ουρανοί των ουρανών και το είδωρ το υπεράνω των ουρανών. Ενεσάτωσαν το όνομα Κυρίου, ότι Αυτός είπε και γεννήθησαν, Αυτός ενετήλατο και εκτίστησαν. Έστησεν αυτά εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Πρόσταγμα έθετο και ου παρελεύσετε. Ενείτε τον Κύριον εκ της γης, δράκοντες και πάσε άβυση. Πυρ, χάλαζα, χιόν, κρίσταλος, πνεύμα καταιγίδος, τα ποιούντα των λόγων αυτού τα όρη και πάντες οι βουνοί, ξύλα καρποφόρα και πάσε κέδρι, τα θηρία και πάντα τα κτίνη, ερπετά και πετεινά πτερωτά, βασιλείς της γης και πάντες λαοί, άρχοντες και πάντες κριτέ γης, νεανίσκοι και παρθένοι, πρεσβύτεροι μετανεωτέρων, ενεσάτωσαν το όνομα Κυρίου, ότι υψώθη το όνομα αυτού μόνου. Η εξομολόγηση αυτού επί γης και ουρανού και υψώσει κέρας λαού αυτού. Ύμνος πάση της οσίης αυτού, της Ιης Ισραήλ, λαό εγγίζοντι αυτό. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε Αυτόν πάντες οι λαοί, ότι εκρατεώθη το έλεος αυτού εφημάς και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα.
κατά πόλην δεσμά και τα θλίψη σου τις διηγήσετε εν δόξε Απόστολε Παύλε, τους κόπους τους μόχθους τας αγρυπνίας, τας εν λίμω και δίψη κακοπαθίας, τας εν ψυχή και γυμνότητη, την σαργάνη, τους ραβδισμούς, τους λιθασμούς, την περίοδον των βυθών τα ναυάγια, θέατρον εγένου και αγγέλης και ανθρώπης, πάντα ουν υπεμείνας εν το ενδυναμούντι σε Χριστό, ειναι πάντας κερδίσεις εν Χριστώ Ιησού το Κυρίο σου, διόδης όπου μεν σε ητελούνται στη μνήμην σου πίστος, αδιαλείπτος οικέτευε του σωθεί